Κοίτα ο μπαμπάς τι έχει. Κοίτα ο Θες μπαμπάς. μπύρα? Κοίτα τι έχει ο μπαμπάς. Αντώνη. Θες μπύρα? Α, μπύρα. Έλα. Να σου δώσει ο μπαμπάς, κοίτα. Μόνο σου. Οκ, πιες μπύρα μόνο σου. Δώσε στη μαμά. No, η μαμά δεν μπορεί άλλο. Εντάξει. Θες κι άλλο? Θες κι άλλο, μα θες. Οκ, δώσε μου το. Δεν το θέλω. Ποιος? Τι δεν το θέλεις? Εγώ δεν μπορώ άλλο. Come on, Poppy. Δεν μπορώ να το φάω. Δεν έφαγες αρκετό. Θα μπορεί να είναι Αλεξάνδρα. Θες κι άλλο? Δεν θέλω. Δεν το φάω. Παίρνει το εδώ, Κρυσταλλία. Δεν μπορώ. Δεν μπορώ. Αν είναι εγώ θα πάω αυτό που είπα, όχι αυτό. Δεν θέλω αυτό. Μπράβο, αγάπη μου, σε πήρα φωτογραφία. Όχι έτσι τώρα, πώς θα το δούμε. Hey, θα σε κοιτάμε έπειτα. Και εσύ τι τρως? Παγωτό. Και η Αλεξάνδρα τι τρώει? Παγωτό. Έχεις την πύρα εδώ πέρα. Αλεξάνδρα, τι τρως? Τι τρως? Όχι κοντά, δεν σε βλέπω μαμά είσαι κοντά. Τι τρως? Παγωτό. Σου αρέσει? No babies allowed. Τι no babies, τι λες εσύ? Αυτό. No babies. Ποιος το είπε? Έχει από μέσα κάτι να πω παιδί εγώ. Για να δούμε. Τα φαγητά από Για την να άλλη. δούμε. Πήρες κρέατος και πάμε εδώ και κρέατος. Έχουνε αυτά. Έχουνε δουλειά. Χορεύεις? Να σκουπίσω λίγο τα χέρια. Όλα τα τρώει εδώ. Πολύ καλό, μόνο σου σκουπίσει λίγο η γυλιά. Περίμενε. Οκ. Παίρνει κι άλλο, αλλά δεν έχει πάει. Τι κάνεις εκεί πέρα? Τι κάνεις? Τι είναι αυτό? Μπάρμπι. Πού είναι αυτό το κοχύλι που βρήκες να το δούμε? Το κοχύλι. Ναι, πού Όχι είναι? εδώ. Δεν έχεις κι άλλα, έχεις πάρει 5-6. Πού είναι? Let me know like 15 minutes before we get to Έπεσε, πού Από πήγε? κάτω από την καρέκλα σου. That way I'm not Πού waiting πήγε? around. Δεν ξέρω. Hey, με γέννησά μου. Ποιος? Δεν πειράζει, θα πιεθείς πάλι. Τι μου έκανε. Ποιος? Η Αλεξάνδρα δεν στα έκανε, δεν σου έκανε τίποτα. Τι κάνεις Αλεξάνδρα, τι κάνεις? Τι κάνεις? Τι είναι αυτό, τι κάνεις? Τι κάνεις εκεί πέρα?